Περίμενε αρκετή ώρα για να μπορέσει να απεγκλωβιστεί από το πεζοδρόμιο ένας άντρας που αντιμετωπίζει κινητικά προβλήματα. Η ράμπα αναπήρων από την οποία μπορούσε να κατέβει στη συμβολή των οδών Κολοκοτρών και Μεζόνος ήταν μπλοκαρισμένη αφού ένα γιοταχή είχε παρκάρει παράνομα κλείνοντας την πρόσβαση. Στη θέα των ανδρών της ομάδας Δίας ζήτησε την παρέμβασή τους. Έχω τώρα 15 λεπτά. 15 λεπτά περιμένετε για να μπείτε. Ναι. Έχετε ένα ειδικό αμαξίδιο. Μάλιστα. Μάλιστα. Είδατε τους αστυνομικούς και ζητήσατε βοήθεια. Μάλιστα. Δεν υπάρχει άλλη αυτή τη στιγμή έξοδος, έχει κλείσει η ράμπα. Πρέπει να πάω στην Κορίνθο απάνω. Δεν κατεβαίνει από εκεί, δεν είναι ράμπα αυτό. Κανονικά πρέπει εκεί, κανονικά. Είναι λάθος κατασκευασμένη αυτή. Είναι λάθος. Αντί να ζητάνε τη γνώμη εμάς πρώτα, πάνε και φτιάχνουν γιατί κατεβαίνει η φτωχή του η κούτρα. Εκεί κατεβαίνουν, όχι εκεί, εκεί. Εκεί δεν μπορεί να σταματήσει. Βλέπεις, εκεί δεν σταματάει. Δεν είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζει ανάλογη κατάσταση, αναφέρει. Αχαρακτήριστη. Απλώς αχαρακτήριστη. Το συναντάτε συχνά. Φυσικά. Πάλι στο ίδιο σημείο πριν καιρό, πριν μέρες, ένα τζιπ με μια κυρία ήρθε, περίμενα και τι γύριζε και μου λέει. Εγώ είμαι αυτή που τα κατακρίνει αυτά, μου λέει. Τι λέω, δεν τρέπεσαι, τι λέω. Για να σπάσει το κεφάλι στον τοίχο. Τα κατακρίνει, αλλά εσύ τα κάνει, τι λέω. Άρα συναντάτε πολύ συχνά. Βέβαια, ναι. Εδώ ναι, και αλλού. Ναι, ναι. Είμαστε λίγο δεν σκεφτόμαστε το συνάδελφο. Βέβαια. Ποτέ. Κάποιοι πολίτες φαίνεται πως σκέφτονται την προσωπική τους ευκολία και ξεχνούν τους συνανθρώπους μας που έχουν κινητικά προβλήματα. Κλείνοντας τις ράμπες για τους αμαία. Τι εννοείται, ο κύριος πολίτης δεν ασχολήθηκε και δεν με τα αναπηρικά, με τα αναθέματα αναπήρω ποτέ. Ποτέ, ούτε θα ασχοληθεί. Έχετε παράπονο από τον Δήμαρχο. Ναι, γιατί έχω κάνει αίτηση στο σπίτι μου να μου πιάσει ράμπα και αγρόνα αγοράζει. Γενικά θεωρείτε ότι υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή. Βεβαίως, άγνοια. Παντελής άγνοια. Οι αστυνομικοί προχώρησαν στα όσα προβλέπει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Ξύλωσαν τις πινακίδες, έκοψαν κλίση.